Είναι απαράδεκτο. Να μην ξανασυμβεί αυτό. Υποκατάληψη τελεί το Λύκειο Περάματος. Ο επί 26 χρόνια εκπαιδευτικός και σημερινός διευθυντής του Λυκείου Περάματος, Βαγγέλης Βασάλος, δηλώνει ότι ουδέποτε στο παρελθόν έχει ζήσει ξανά αυτή την κατάντια με το Δήμο Εξτόματος του Υπεύθυνου Παιδείας, Μανούσου Κλάδου, να ξεκαθαρίζει ότι δεν πρόκειται να συνενέσει το δημοτικό σύστημα σε κανένα λουκέτο, ούτε καν υποβάθμιση σχολείου στο Δήμο Μυλοποτάμου. Δύο μήνες μετά το πρώτο κουδούνι και οι μαθητές δεν έχουν διδαχθεί ακόμη μαθηματικά και πληροφορική, ενώ τον επόμενο χρόνο θα διαγωνιστούν πανελλαδικά. Στα 26 χρόνια που είμαι εκπαιδευτικός δεν το έχω ξαναζήσει. Ελπίζω να μην ξανασυμβεί. Όμως θεωρώ ότι παραβιάζονται ατομικά βασικά δικαιώματα των μαθητών, όπως το δικαίωμα της δωρεάν παιδείας. Σταματήσουν να παίζουν με το Μυλοπόταμο και με τα σχολεία του. Διότι όλα τα σχολεία θα διατηρηθούν όσο έχουν, δεν θα προσυπογράψουμε το κλείσιμο κανενός και την υποβάθμιση κανενός. Στο πλευρό των μαθητών, τόσο οι εκπαιδευτικοί όσο και οι γονείς τους που κατέλαβαν από κοινού τη σχολική μονάδα ως έσχατο τρόπο πίεσης, όπως δηλώνει το μέλος του Συλλόγου Γονέων Κηδεμών του Λυκείου Περάματος, Τίτος Ντανουδάκης, αφού μάταια αποστέλουν επιστολές στους ηθήνοντες χωρίς να εισακούγονται. Θα διαρκέσει μέχρι είτε να γίνουν αποδεκτά τα αιτήματά μας και να δούμε κινητοποιήσεις από τα ανώτερα μέσα, είτε θα... αυτό δεν το γνωρίζουμε. Τα στηρίζουμε με κάθε δύναμη όπως μπορούμε, γιατί το θεωρώ τουλάχιστον απαράδεκτο δύο μήνες μετά την έναρξη της σχολικής χρονιάς να μην υπάρχουν καθηγητές σε βασικά μαθήματα και να υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στα δασκαλία των παιδιών. Ίδια και χειρότερη κατάσταση και στο Γυμνάσιο Περάματος, σύμφωνα με το μέλος της ΕΛΜΕ Ρεθύμνου, Δέσποινα Νικολάου, όπου χάνονται 55 ώρες μαθημάτων ανά εβδομάδα, όπως και συνολικά στα σχολεία της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Μυλοποτάμου, αφού δεν υπάρχει κάποιο που να μην υπολείπεται ακόμη και σήμερα σε εκπαιδευτικούς. Υποτίθεται ότι είμαστε σε καλή κατάσταση. Στο Γυμνάσιο Περάματος μας λείπουν ακόμα 50 ώρες. Δηλαδή, μιλάμε για μια κατάσταση απαράδεκτη. Έτσι. Το ίδιο, ξαναλέω, ισχύει σε όλα τα σχολεία της επαρχίας.